Σε σάνα σας τα αφιερώνει. Γεια, ήταν το πω. Χοντρά, χοντρά. Ανοιχτά, μου δεις το δώσε. Σκόρπος, εγώ καθαρίζω. Βρε πες το βρε, πες το βρε. Ήκανε, νεαροί, που πιάνε λίγο τόπο. Να τα μαγίνια κάτω του πετάγω. Κρατή σου γαμό, γαμό τι πάση. Και γαμό δώσ' του, δώσ' του. Που πιάνω λίγο τόπο. Να τα μαγίνια κάτω του πετάγω. Ωραίος, ωραίος. Θα πεθάνει ο άνθρωπος την υψωλή του ολόφη. Όπα, το να καλωσορίζουνε του κάτω κόσμου τόποι. Την πολύ δώρο σου τι να κάνω, όταν σχολάσαμε τη δουλειά να κάθεσαι απάνω. Για να είναι στα φύκα. Σαβά. Εμένα τον εφάσανε και εμένα τον εφύκα. Γεια σου ρε. Και γαμό. Ωραία λίγο. Μας κάνεις παράσταση τώρα, σώπα. Ποιος κι άλλο 12 να έρθουνε να σε βρούνε. Το λες το πιτσαμίτσι και το μπορούν να πούνε. Μικρό χρόνο. Που λέει μικρό χρόνο του τυχήματος. Πρόσεξε καλά τι θα πει. Γιατί άμου την πίσω πω. Εγώ τη μαγειρεύω. Πρόσεξε καλά. Εσύ αφού τράβω. Έτσι θα πάμε μαζί. Είπες εσύ, είπα κι εγώ, όλα να πούνε κι άλλοι. Το κόλλωσα το σήμερα. Εμένα τι λέει. Όχι, πρόσεξε καλά. Πρόσεξε καλά τι θα πεις. Είμαστε σύνομοι, κατάλαβες. Κουβαρά είναι το γερόκολο. Μπορεί μπαρούτι και φωτιά είναι που παλαιόν. Πάτε να
να δίνεις το ψωμί σε αυτούς που το ζητούνε. Ναι, μόνο να το είναι. Ναι, τα κοιτά, όλοι να το δουν. Μην το είναι φανερά. Διότι λέει ο Χριστός ότι κάνει δεξιά να το ατέλειωσε τέτοιος. Πάντα να δείξουν. Πάντα να δίνεις το ψωμί σε αυτούς που το ζητούνε. Μα το είναι τα κρυφά που να μην το δουν. Ναι, χωρίς το δουν, έτσι. Όλο τον κόσμο γύρισα Ανατολή και Δύση. Τελείωσε έτσι. Είπα, όλο τον κόσμο γύρισα Ανατολή και Δύση. Δεν διατεύω. Δεν την κατέεις. Και όχι γνωστή και άγουστη μιλώ για το γαμίσι. Μου λέει ο τρυπατής πως θα με γαμίσει αν κάνει το πέραμα. Έλα. Ρούφα μια. Και πιο χάρη εσένα το φαγείο του την έχει χρήσει. Θα φάει τόσο κόλσα που πήγε μέσα. Γεια σου Νικόλα. Κάτω μέσα. Ναι, αλλά τα έχουμε περισεξουαλικός. Δεν τα κάνουμε περισεξουαλικός. Δεν έκανες το. Έκανε ωραία, από πού σε περάσει. Να σε γρυπώνει και πολύ. Κύριος έχει 3 φορές έχει προκαλέσει. Όχι. Δεν λέω, για το σύνομο δεν λέω τίποτα. Αλλά έχω, ξέρεις, των εθνών του κόσμου της. Να παίξεις εδώ είναι καλό κομμάτι. Ήρθε και λίγο. Καλό κομμάτι, ναι. Το στάδιο. Ποιο να παίξεις. Α, το άλλο σου. Τα κούσα και 66 απάνω τους εντέιτα με Χριστός κάνω. Για σαν να σας ούτως εσύ. Να το πεις ότι τελειώσει. Εγώ. Τούτο το μήνα, έλα. Το μήνα, βρίζετε